Πάμε με ανέκδοτο. Το ανέκδοτο είναι σεξουαλικού περιεχομένου, το δεν θέλει να το ακούσει, σκρόλ. Λοιπόν, ένας παππούς, 80 χρονών, χείρος, αποφασίζει να πάει στη Μύκονο να δει τι γίνεται. Πάει στη Μύκονο, κλείνει δωμάτιο σε ξενοδοχείο για 4 μέρες. Ρωτά την κοπέλα στο reception, πού να πάω, πού γίνεται το τρελός χαμός στη Μύκονο για να πάω να δω τι γίνεται. Η κοπέλα τον στέλνει στο Super Paradise. Πάει ο παππούς, κατεβαίνει στο Super Paradise, βλέπει εκεί γυναίκες να χορεύουν, γυμνόστιθες, με τα μαγιό, με τα λάδια, αφρούς. Κάθεται ο παππούς σε μια γωνιά και παρακολουθεί την κατάσταση. Σε μια στιγμή σηκώθηκε του παππού. Το βλέπει μια κοπέλα και του λέει, με φώναξες παππού? Πάει η κοπέλα, κάθεται πάνω στον παππού, τελειώνει τη δουλειά, φεύγει η κοπέλα και του έρχεται να κλάσει του παππού. Κλάνει ο παππούς, του φωνάζει ένας τύπος από δίπλα, με φώναξες παππού? Πάει από πίσω από τον παππού, του κάνει τη δουλειά, σηκώνεται ο παππούς, πάει στο ξενοδοχείο, λέει στην κοπέλα στο reception, τον λογαριασμό να φύγω. Του λέει η κοπέλα, μα γιατί παππού, αφού έχεις άλλο 3 μέρες. Της λέει, ακού να δεις, μου σηκώνεται 1 φορά κάθε 6 μήνες, αλλά κλάνω 50 φορές την ημέρα.